Γεια σας κοπέλια. Για να εμφανίζομαι πάλι στο YouTube σημαίνει ότι κάτι έγινε. Ακόμα μία ιστορία. Τόσων καιρών είχα δίπλα μου έναν μαλάκα. Τώρα που η μαλακία επέχτηκε μου τον μαλάκα, είπα να γράψω έναν τραγούδι για τους μαλάκες. Λοιπόν, αφιερωμένο μαλάκα. Από πού να αρχίσω τώρα να σας λέω γι' αυτό το τύπο. Θα μας πάρει λίγη ώρα, ξεσπάσει ο θυμός μέσα μου σαν μπόρα. Δεν θα δείξω ούτε ήχτο, μα ούτε ίχνος από συμπόνια, αφού πρόκειται για ένα γύφτο που τώρα θα μισώ αιώνια. Θέλω να το δω, να φουσκώσει, να μαχύνει, θέλω από τον πόνο δάκρυα να γίνει. Θέλω τρεις μαύροι αραπάδες να του καρφώσουν από πίσω τους δουλάδες. Θέλω, αχ πως θα χαρώ να του κάνουν ό,τι κάνει τόσο καιρό. Στο χρήμα πιστός υπότης, της ανθρωπιάς ένας προδότης, ένας Ιούδας Ισκαριώτης, ένας άνθρωπος, το τονίζω, ένας άνθρωπος χωρίς ποιότης. Δεν ξέρω τώρα πως την είδε μες στους μαλάκες ο μαλάκας. Να σας πω εγώ ποιος είναι, ένας ξενέρωτος, ένας βλάκας. Θέλω να το δω, να φουσκώσει, να παχύνει, θέλω από τον πόνο δάκρυα να χύνει. Θέλω τρεις μαύροι αραπάδες να του καρφώσουν από πίσω τους ρουλάδες. Θέλω, αχ πως θα χαρώ να του κάνουν ό,τι κάνει τόσο καιρό. Από πού να αρχίσω τώρα να σας λέω γι' αυτό το τύπο. Thank you.